Ποίηματα από τη συλλογή του Αλέξανδρου Καλέργη, ο ήλιος χαμηλά, εκδόσεις, άνω τελεία. Οι, Οι φτωχοί σκάβουν συνεχώ μέσα σε σύραγγε, με λίγο φω έξω από το σπίτι σου, ενώ εσύ ενοχλείσαι, προσπερνάς και δεν του βλέπει. Σκάβουν, σκάβουν, σκάβουν. Χτυπούν τη γη βαθιά, σκάβουν για καλώδια, σκάβουν για τα αυτοκίνητά σου. Οι φτωχοί σκάβουν συνεχώ και στο σπίτι του το βράδυ σκάβουν μια τρύπα για λίγο φω, να έχει το παιδί παιχνίδια, να έχει το παιδί μόρφωση, για να μπορούν να χαμογελάνε όλοι. Οι φτωχοί σκάβουν συνεχώ εκεί έξω, αλλά και μέσα του. Έτσι εξηγείται το μεγάλο βάθο τη καρδιά του. Δεν είναι άνοιξη αυτή. Προσέξτε λίγο και μην βιάζεστε. Δεν είναι άνοιξη αυτή. Κάπου γελάστηκαν τα δέντρα, και όσα άνθησαν, γρήγορα θα το σταματήσουν. Μου είπε ότι θα λείψει η ζωή. Πολλά χαιρετίσματα και ότι σα αγαπάει. Ίσως το καλοκαίρι ξανά. Η πολυκατοικία κλειστή. Το ταβάνι άσπρο. Κανένα δεν τον νοιάζει ο ουράνος. Δεν είναι άνοιξε αυτή κανένα να μοιάζει ο ουρανό. Το μπλε από το γκρι και από το μαύρο έχει διαφορά. Μα ακούτε εκεί μέσα. Δεν είναι άνοιξε αυτή. Βγείτε μωρέ από το χρυσό κλουβί σα. Ένα χελιδόνι εδώ κάτω στέκεται και με κοιτά. σω για τελευταία φορά σε έναν έρημο δρόμο. Το ρολόι. Θέλω μια μέρα να σπάσω ένα ρολόι, μικρό ή μεγάλο. Δεν έχει σημασία. Θέλω μια μέρα να σπάσω ένα ρολόι στο πάτωμα ή πάνω σε μια πέτρα, με γυμνά χέρια ή με ένα εργατικό σφυρί, να το κάνω κομμάτια, να του γαμίσω τη μάνα και να πανηγυρίσω σαν φυλακισμένο, Σαν τραυματία σε δημόσιο νοσοκομείο, σαν μικρό παιδί μήνα Σεπτέμβρη μέσα σε τάξη, ουρλιάζοντα και βρίζοντα, να εκτονωθώ για ό,τι δεν θα ξαναρθεί και για τη σταθερή έκλειψη του ηλίου. Εγώ πολεμώ. Εγώ πολεμώ. Να ακουστούν επιτέλου τα έρημα πια βουνά τη Θεσσαλία. Να γκρεμιστούν οι παχουλοί τύχοι των κατοικιών και των ψυχών σα. Τα μάτια να σηκωθούν. Να μην τρομάζουν να κοιτούν τον ορίζοντα και τον κόκκινο ήλιο που υπομονετικά πάντα περιμένει. την σα το έρημο από καρδιά κορμί, στη βουλιαγμά λοιπόν τη θρόνα του σπιτιού σα. Εγώ είμαι εδώ και πολεμώ τη βραδινή σα προσευχή και τι αιτήσει σα στου ουρανού για παγκόσμια ειρήνη με το αίμα των άλλων. Μικρή συζήτηση. Τι με τρασγωνατιστός, του είπα. Κάπου εδώ έχω αφήσει τη ζωή μου, μου αποκρίθηκε. Μα εδώ έχει μονάχα σπασμένα πεζοδρόμια. Πληγέ, αναφώνησε αυτό, και συνέχισε κλαμμένο το πέρα δόθε πάνω στην πλατεία βάθη. Άνευ αμφιβολιών. Κυλάνε οι μέρε, χάνονται, όπω φεύγει η βροχή δίπλα από τα πεζοδρόμια, όπω το χνότο σβήνει και εξαφανίζεται στο τζάμι. Φεύγουν οι μέρε, κυλάνε και εξαφανίζονται, όπω τα μάξια στην κυφυσία, βιαστικά και νευριασμένα. Δίχω χρώμα, δίχω καλή μουσική, δίχω υπομονή. Σήμερα ξημερώματα κάρφω σε ένα λευκό κομμάτι ύφασμα, ίσω για αποχαιρετισμό, ίσω ω παράδοση, έξω από το παράθυρό μου. Όποιο και από τα δύο να μου καταλογήσετε, δεν θα σα αφισβητήσω. Υπό προποθέσει. Τη τον έφεραν κάτι συγγενεί από το διπλανό νομό, δεν είχαν κάτι το κοινό. Μίλησαν σκέτο ένα λεπτό. Τον παντρεύτηκε υπό έναν μόνο όρο. Να μην ξεμένει από λουλούδια το βαζάκι του μπάνιου. Αύγουστο. Ο ήλιο έβραζε κάτω στο κέντρο. Πάλι βιάζονταν να προλάβουν κάτι και εγώ έψαχνα για θαύματα. Ένα μικρό αγόρι πλησίασε προ το μέρο μου. Με κοίταξε κάπως παράξενα. Έφυγε. Ωστε φαίνεται ακόμα, ε, είπα μονολογώντα. Και σκεφτό, έτρεξα να καλύψω την ενηλικίωσή μου. Μητέρα. Μαμά σου θα είναι όταν χτυπήσει τα απαλά σου γόνατα και τρέξει για να σε πάρει αγκαλιά. Μάνα σου θα είναι όταν αποκτήσει και εσύ μια μέρα, και θα είναι σαν ψέμα, ένα μωρό. Μητέρα θα είναι όταν την αποχαιρετήσει φιλώντα την εκατέρωθεν μπροστά σε άλλου, ανάμεσα σε λουλούδια. Όπω και να έχει, όλε τι φορέ θα κλάψει σαν παιδί. Σου γράφω, σου γράφω στο χαρτί κάθε μέρα, στα πρωινά τη υπομονή και στα απογεύματα, σε αργίε και σε μέρε γιορτών. Περνούν οι εποχέ χτυπώντα τέσσερι πληγέ στον χρόνο. Εγώ όμω σου γράφω. Έτσι ώστε όταν ξαπλώσω να κοιμηθώ, να έχω κάτι να αγαπήσω. Και μια εικόνα σου από την τόση φαντασία μου. Ανοιξιάτικο. Αν βρεθεί εδώ και κλείσει απαλά τα μάτια, θα ακούσει δύο μικρά κοτσίφια έξω από το παραθυρό μου. Αν είναι νύχτα, ίσω σου μιλήσει κάποιο γκιόνι ή ακόμα και κάποιο μικρό κούκο. Αν πάλι με αγαπά, όλη η άνοιξη θα πάνω στα χείλη σου. Περιθαυμάτων. Ε, δεν μπορεί κάθε μέρα να κάνει το ίδιο θαύμα, του φώναζαν εκείνη. Εν τω μεταξύ, εκείνοι είχαν ξεχάσει ότι καθημερινά συνέχιζαν να πηγαίνουν στη δουλειά του, να τρώνε μέτρια φαγητά και να κοιμούνται χώρια. Η ράτσα μου, άκου εσύ, η ράτσα μου δεν καλοπιάνεται. Δεν τη φοβίζει μοναξιά. Δεν την τραβάει η εποχή από τη μύτη. Σαν τα δέσποτα σκυλιά δαγκώνει και δαγκώνεται στι γειτονιέ που μα παρατήσαν. Και εσέα για εδώ σα προορίζουνε. Τίποτα δεν πάει στον παράδεισο από εδώ. Εδώ η ζωή όλο κοντάφτει, ένα χωματόδρομο γεμάτο. σω είναι γι' αυτό που μα βλέπετε κάτω στο κέντρο με πέτρε στα χέρια. Ερωτική Συμβουλή 2. Αν έχει μεγάλη καρδιά, προφύλαξε την. Κράτα την στο ημίφο. Διάβαζέ τη. Βάζε τη να ακούει μουσική. Να φαντάζεται. Φρόντιζέ τη σαν μικρό παιδί. Αθώα. Κι αν μπερδευτεί και ερωτευτεί, λευτέροσε την. Μου πέσει να το ξέρει. Όσο κι ακούγεται σκληρό. Ακόμα κι ο ήλιο. Λεπτό το λεπτό. Αργοσβήνει. Τα σημάδια. Δεν έχω παράπονο. Έλεγε. Αγαπήθηκα και αγάπησα πολύ σε αυτή τη ζωή. Μα όπω εικονόταν να φύγει, κατέβαζε διακριτικά το μανίκι μη δούμε τα σημάδια από τα καρφιά που είχε ακόμα μέσα στι παλάμε του. Μόνο. Εσύ μου χάριζε τριαντάφυλλα και εγώ τρυπιόμουν με τα αγκάθια του. Στι μεγάλε λιακάδε σου έψαχνα για σκιά και κοιτούσα μόνο χαμηλά. Τώρα που φυσάει από παντού, δεν έχω με την ακαλυφτό και σε όσε φωτογραφίε μα ξέθαψα από το σιρτάρι, βλέπω συνέχεια ένα μόνο πρόσωπο. Πλέον, σε θυμίζει μια τρύπα στον τοίχο και ένα χειμώνα που δεν έφυγε ποτέ. Έξοδο κινδύνου. Μα κλείσανε την έξοδο κινδύνου. Φίλε, δε του από την κλειδαρότρυπα. Αυτήν κάνει και εμεί ποστάρουμε σέλφι. Δεν ητάται η μελαγχολία του κόσμου. Καλώ ήλθε στο βαθύτερο Ναδύρ. Εδώ, όποιο ξεχαστεί και ονειρευτεί, γρήγορα συνέρχεται στην ουρά του ΟΑΕΔ. Σύντομα ή αργότερα θα έρθουν κι άλλοι. Και είναι ο μόνο τρόπο να γεμίσει αυτό το δωμάτιο και να σπάσει η πόρτα για να του πνίξει. Πολεμικό. Θα είναι βαθιά μεσάνυχτα όταν σου ευδοκιμήσει κραγιόν και αρώματα θανατικά πάνω σου θα εξασκούνται. Και όταν σου ανοίξει την ψυχή, κοίτα βαθιά και σκάψε με τα χέρια, σήκωσε χώμα. Νεκρέ αγάπε, πεσμένε ευχέ. Και αν δεν αντέξει η καρδιά, και πάλι και ξανά τα ίδια, σε ρωτά, τότε κάνε ένα βήμα προ τα εμπρό, μπε και εσύ μέσα, πλέον νεκρό, και άσε να σε ξεθάψουν οι επόμενοι. Νυχτερινό. Το βράδυ είχε πλησιάσει ήσυχο και χωρί έγνοιε, πράγμα περίεργο, αλλά οι οδομαχίε είχαν σταματήσει από καιρό, στο δρόμο οι μπλε είχαν όλε νικηθεί. Έστρωσα ένα τραπεζομάντιλο καθαρό, τακτοποίησα με η γεωμετρία τι καρέκλε, μέτρησα όλα τα πιάτα, να σιγουρευτώ ότι δεν ξέχασα κανέναν και καμία. Κι ύστερα θυμήθηκα ότι οι σύντροφοι, όπω και τα στέρια μα, είναι αμέτρητοι. Πείτε μου λοιπόν. Κάτω από ολόκληρα φεγγάρια ερωτεύεστε, στο λεβασίλεμα ανταλλάσσετε λόγια αγάπη και σμίγουν τα τέσσερα σα χέρια. Εγώ, πώ μισείτε, θα ήθελα να ξέρω, πώ χτυπάτε την ασχήμια αυτού του κόσμου, αν τι σκληρέ σα παλάμε δέρνει αδικία ή αν τα χέρια σας είναι απαλά και απέδευτα, με δάχτυλα παχιά και κόλλα αναθρεμένα. Το κορμί σας το βάλατε ποτέ σαν τείχος να προστατέψετε τον πιο πεινασμένο και τον άλλο. Αυτά θέλω να μου πείτε. Για τα υπόλοιπα ποσό με ενδιαφέρει και εν γένει απαξιό. Χαίρε βάθο απίθμενο. Των ποιητών των κλειστών καμαρών. Των εργατών των ανήλιαγων υπόγειων αποθηκών. Των ακινητοποιημένων σε καρότσι σε κρεβάτι. Των παραφρόνων. Των μεγάλων πνιγμένων τη ταιριά τον αλόκο των παιδιών, τον έγκλειστον με τον τεμαχισμένο ουρανό, τον ερωτευμένον δίχω απόκριση, τον αχώριτον, τον μη παραδομένων, τον εκδιωγμένων. Το σπάνιο χαμόγελο προσδοκούμε, νυν και αή και στου αιώνα των αιώνων.